Ιερά οδός Από τη νέα πληγή που μ' άνοιξε η μοίρα έμπαινε ο ήλιος θαρούσα στην καρδιά μου με τόση ορμή καθώς βασίλευε όπως από ραγισματιάν εφνίδια μπαίνει το κύμα σε καράβι που όλο ένα βουλιάζει γιατί εκείνο πια το δείλει σαν άρρωστο καιρό, που πρωτοβιένει να αρμέξει η ζωή από τον έξω κόσμον ήμουν περπατητής μοναχικός, στο δρόμο που ξεκινά από την Αθήνα και έχει σημάδι του ιερό την Ελευσίνα. Και ήταν για μένα αυτός ο δρόμος πάντα σαν δρόμος της ψυχής. Φανερωμένος μεγάλος ποταμός, κυλούσε εδόθε αργά σειρμένα από τα βόδια αμάξια, γεμάτα αθεμονιές η ξύλα, κι άλλα αμάξια, γοργά που προσπερνούσαν, με τους ανθρώπους μέσα τους σαν ίσκιους. Μα παραπέρα, σαν να χάθει ο κόσμος και μην η φύση μόνη, ώρα κι ώρα μια ανησυχία βασίλεψε. Κι η πέτρα, παντίκρισα σε μια άκρη ριζωμένη, θρονή μου φάνη μοιραμένο μου ήταν από τους αιώνες. Κι έπλεξα τα χέρια σαν κάθισα στα γόνατα, ξεχνώντα αν κίνησα τη μέρα αυτή, ή αν πήρα αιώνε πίσω αυτό τον ίδιο δρόμο. Μα να, στην ησυχία αυτή, από το γύρο τον κοντινό, προβάλανε τρισίσκι. Ένα ατσίγκανο αγνάντια ερχόνταν και πίσω θέτου ακλούθαν μαλισίδε σειρμένε δυο αργοβάδιστε αρκούδε. Και να, ως σε λίγο ζύγωσαν μπροστά μου και μίδω γύφτος, Πριν καλά προφτάσω να τον κοιτάξω, τράβηξε από τον ώμο τον τέφι και χτυπώντας το με τον αχέρι, μετάλλον έσυρε με βία τις αλυσίδες. Κι οι δυο αρκούδες τότε στα δυο τους σκόθηκαν βαριά. Η μία ήταν η μάνα φανερά, η μεγάλη με πλεχτές χάντρες όλο τολισμένο το μέτωπο γαλάζιες και από πάνω μιαν άσπρια βασκαντήρα Ανασηκώθει ξαφνουτρανή Σαν να άταν ξώανο μεγάλης θεάς Της αιώνιας μάνας Αυτής της ίδιας που ιερά θλιμμένη Με τον γερόνος πήρε ανθρώπινη όψη Για τον καημό της κόρης της Λεγόνταν Δήμητρα εδώ Για τον καημό του γιού της πιο πέρα ήταν αλκμίνη η Παναγία. Και το μικρό στο πλάγι της Αρκούδη, σαν μεγάλο παιγνίδι, σαν ανίδεο μικρό παιδί, ανασκώθηκε και εκείνο υπάκο, μη μαντεύοντας ακόμα του πόνου του το μάκρος και την πίκρα της σκλαβιάς που καθρέφτιζε η μάνα στα δυο πειρά που το κοίταν μάτια αλλώς από τον γάμα τον εκείνη οκνούσε να χορέψει, ο γύφτος με ένα πιδέξιο τράβηγμα της αλυσίδα του μικρού το ρουθούνι, ματωμένο ακόμα από το χαλκά που λίγες μέρες φαινόνταν πως του τρύπησεν, εφνίδια την έκαμε μουν με πόνο να ορθώνεται ψηλά προς το παιδί της γυρνώντας το κεφάλι και να ορχέται ζωηρά. Κι εγώ, ως εκείταζα, Τραβούσα έξω από το χρόνο, μακριά από το χρόνο, ελεύθερος από μορφές κλεισμένες στον καιρό, από αγάλματα και εικόνε. Ήμουν έξω, ήμουν έξω από το χρόνο. Μα μπροστά μου, ορθωμένη από τη βία του χαλκά και της άμυρης στοργής της, δεν έβλεπα άλλο από την τρανίνα αρκούδα με τις γαλάζιες χάντρες στο κεφάλι, μαρτυρικό τεράστιο σύμβολο όλου του κόσμου, τωρινού και περασμένου, μαρτυρικό τεράστιο σύμβολο όλου του πόνου του Πανάρχαιου, ο δεν του πληρώθη από τους θνητούς, αιώνε ο φόρος της ψυχής. Τι ετούτη ακόμα ήταν και είναι στον άδη. Και σκυμμένο το κεφάλι μου κράτησα όλο ένα, καθώς στον τέφι μέσα έριχνα σκλάβος κι εγώ του κόσμου, μια δραχμή. Μα ω τέλο ο ατσίγκανος ξεμάκρινε, τραβώντας ξανά τις δυο αργοβάδιστες αρκούδες, και χάθηκε στο μουχρωμα, η καρδιά μου με σήκωσε, να ξαναπάρω πάλι το δρόμο που τέλειωνε στα ρήπια του ιερού της ψυχής, στην Ελευσίνα. Κι η καρδιά μου, ως εβάδιζα, βογγούσε θάρτη τάχα ποτέ, θενάρτη η ώρα που η ψυχή της αρκούδας και του γύφτου και η ψυχή μου που μοιημένη την εκράζω θα γιορτάσουν μαζί. Κι ως προχωρούσα και βράδιαζε, ξανάνιωσα νιώσα απ' την ίδια πληγή που η μοίρα μ' άνοιξε το σκότος να μπαίνει ορμητικά μες στην καρδιά μου, καθώς από ραγισματιάν ευνίδια μπαίνει το κύμα σε καράβι που ολοένα βουλιάζει. Κι όμω τέτοια ω να διψούσε πλημμύραν η καρδιά μου, σα βυθίστη ω να πνίγει και ακέρια στα σκοτάδια, σα και ακέρια στα σκοτάδια, ένα μούρμουρο απλώθια πάνω μου, ένα μούρμουρο και μια έλεε θάρτη.